Καλησπέρα σε όλους σας. Ξεκινάμε. Είναι το ελεύθερο βήμα. Το ελεύθερο βήμα έχει ένα καλό και ένα κακό. Το καλό του είναι ότι είναι κάτι φρέσκο. Χθες εδώ πέρα, πέρυσι, τελειώνοντας το σχολείο, συζητώντας, πήραν κάποιοι συνάδελφοι που ζήτησαν να έχουμε κι εμείς ένα βήμα, να μπορούσαμε να φέρουμε τα περιστατικά που θέλουμε. Και βέβαια αμέσως είπανε γιατί όχι. Και το κάναμε. Το κακό της ιστορίας είναι ότι λίγοι έστειλαν τα περιστατικά τους. Αλλά είναι ωραία περιστατικά. Οπότε, ευελπιστώ, πειραματικά θα το κάνουμε και του χρόνου, αλλά εάν δεν υπάρχουν αρκετά περιστατικά, θα τα ζητήσουμε από νωρίς. Νομίζω ότι χρειάζεται και η δική σας συμμετοχή. Άμα σας αρέσει, άμα το θέλετε, να έχετε και τη δική σας συμμετοχή. Άρα είναι περιστατικά τα οποία δεν τα διαλέξαμε εμείς. Εμείς συζητήσαμε από όλους σας με τα email και τα λοιπά να στείλετε τα περιστατικά σας. Όσοι έστειλαν, περιστατικά θα τα παρουσιάσουν. Συνεργάστηκαν με έναν από τους τέσσερις συναδέλφους, οι οποίοι δέχτηκαν και δούλεψαν μαζί τους, για να σας τα παρουσιάσουν και να τα συζητήσουν μαζί σας. Λοιπόν, τίποτα άλλο, με αυτά τα δύο λόγια, να ευχαριστήσω τον Απόστολο, τον Σταύρο, τον Ηρακλή και τον Μπάμπη, που θα συντονίσουν αυτό το δίωρο. Ελπίζω να είναι απολαυστικό. Ποιος ξεκινάει? Ο Σταύρος ο Γκράβας. Ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Είναι ιδιαίτερη χαρά που βρίσκομαι και πάλι στο διαδραστικό σχολείο στην Πορταριά. Πραγματικά, το Ελεύθερο Βήμα είναι μια νέα ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία του σχολείου. Ουσιαστικά, πρόκειται για περιστατικά τα οποία μας προβληματίζουν στην καθημερινή πράξη. Είναι εκείνα τα περιστατικά που, αν είμαστε μόνοι μας στο ιατρείο, θα θέλαμε να έχουμε κάποιον άλλον συνάδελφο να συζητήσουμε μαζί, ή αν είμαστε στο νοσοκομείο, είναι εκείνα τα περιστατικά που πιθανώς θα παρουσιάσουμε στους υπολείπους για να ζητήσουμε και τη γνώμη. Άρα λοιπόν η ιδέα των περιστατικών αυτών είναι η εξής. Αυτός ο οποίος έχει το περιστατικό θα το παρουσιάσει, και για να έχουμε λοιπόν επιτυχία, και θα ζητήσει τη γνώμη σας. Άρα λοιπόν απαιτείται, κατά το μέγιστο δυνατό, η διαδραστικότητα των συμμετοχόντων όλων, προκειμένου να καταλήξουμε σε μια απόφαση για το πώς θα προσεγγίσουμε αυτόν τον ασθενή και τι θεραπευτική αντιμετώπιση θα του προσφέρουμε. Ο συντονιστής έχει το καθήκον στο τέλος να γεφυρώσει τις απόψεις οι οποίες ακουστήκαν και ή δυνατόν να τις υποστηρίξει με τεκμηριωμένα στοιχεία από μελέτες που μπορεί να υπάρχουν. Ορισμένα από τα περιστατικά, επειδή ξέρουμε και τα έξι περιστατικά, δεν έχουν τόσο πολύ μεγάλη βιβλιογραφική υποστήριξη και αυτό τα κάνει ακόμα πιο ενδιαφέροντα και επομένως χρειάζεται ακόμα περισσότερο η συμμετοχή σας και η γνώμη. Το πρώτο περιστατικό λοιπόν, το οποίο έχει ετοιμάσει ο Σταύρος ο Διερμετζόγλου, θα μας το παρουσιάσει. Περίπου είναι 5 με 7 λεπτά η παρουσίαση και θα ακολουθήσει η συζήτηση. Σταύρο. Αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Σεβαστό Προεδρείο, πανελίστες, άβε πανελίστες, οι περιστατικαίτητες σας χαιρετούν. Λοιπόν, καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω τους οργανωτές, βλέπω εδώ πέρα, για την ευκαιρία που μου δίνουν να μοιραστώ μαζί σας ένα περιστατικό, το οποίο με έχει προβληματίσει πάρα πολύ, σε σημείο που για μια περίοδο να ανησυχούσα όποτε χτυπούσε το τηλέφωνο για να έρθει ο συγκεκριμένος ασθενής, προσπαθώντας να δω τι θα έπρεπε να του πω αυτή τη φορά. Επειδή πέρσι μας είχαν υποσχεθεί ότι φέτος θα είχαμε για χρόνια προστατήτιδα, αν θυμάστε, ολόκληρο θέμα. Δεν βλέπω τον κύριο Χατζηχριστού. Αυτό είναι με χρόνια προστατήτιδα. Οπότε ίσως από εκεί πέρα πάνω μπορούμε να στηριχτούμε για να ζητήσουμε και άλλες πληροφορίες. Σύγκρου συμφερόντων. Και φυσικά, όταν αρχικά μπήκα στη διαδικασία να σκεφτώ, να θυμηθώ κάποιο περιστατικό από αυτά που δεν μπορούσα να χειριστώ, δεν υπήρχε. Γιατί απλούστατα είμαι ο Αϊνστάιν της ιατρικής, οπότε εκ των πραγμάτων τα πάντα τα κανονίζω, τα πάντα δίνω λύσεις. Όταν όμως άρχισα λίγο περισσότερο να το σκέφτομαι, συνειδητοποίησα ότι είμαι ένα γατάκι Αϊνστάιν, γιατί μάλλον όλα αυτά τα περιστατικά έχουν πάει πίσω στο μυαλό μου και προσπαθώ να τα αποθήσω. Οπότε είναι μια καλή ευκαιρία για να κάτσουμε να αντιμετωπίσουμε κάποια από αυτά τα περιστατικά. Όταν λοιπόν κάθισα και σκέφτηκα σαν την Έλενα Παπαρίζου, κατέληξα σε ένα περιστατικό,
το οποίο είναι ένας ασθενής 36 ετών, όταν ήρθε σε μένα, δραστήριος, όχι με αυτοκίνητα, όχι με 1002, ψαγμένος στο διαδίκτυο, γενικά είχε μπει στη διαδικασία, έψαχνε για φυτοθεραπείες, για φάρμακα, για το τι κυκλοφορεί, ξέρω εγώ, στη Ζουαζιλάνδη, ο οποίος μου ανέφερε άλγος στο περίνεο, τόσο κατά τη διάρκεια της ηρεμίας, όσο και κατά τη διάρκεια της ούρησης, αλλά κυρίως κατά τη διάρκεια της ούρησης. Καυσαλγία μετά την εξπερμάτιση, επιδείνωση αυτών των συμπτωμάτων στην υγρασία και το άγχος, και συνοδά παρουσίαζε επιτακτικότητα, συχνουρία, ελάττωση της ακτίνας ούρησης και της ακτίνας εξπερμάτισης, αίσθημα ατελούς κένωσης και αίσθημα ατελούς εξπερμάτισης. Παλιότερα είχε ελεύθερες επαφές χωρίς προφύλαξη, ασταθείς, αμφωτερόπλευρα. Πλέον σταθερή σχέση με προφύλαξη, μάλιστα, όταν ήταν αυτό το περιστατικό. Τώρα είναι και πάλι ασταθείς οι επαφές που έχει, έτσι. Η όλη ιστορία ξεκίνησε 5 χρόνια πριν, όταν μετά από μία εμπείρητη ουρολίμωξη πήρε την αντιβίωσή του, έφυγε, γιατί είχε μία μικρή νοσηλεία, έφυγε στο σπίτι, πήρε τα υπόλοιπα φάρμακα. Στην ουσία ποτέ δεν επανήλθε στην προτέρα κατάσταση. Τα τελευταία 2 χρόνια τριγυρνώντας σε γιατρούς, συναδέλφους, έπαιρνε αντιβιώσεις, τις δεχόταν, δεν τις δεχόταν. Και το μόνο που είχε στοιχείο ήταν ότι μου εμφάνισε μία καλλιέργεια σπέρματος με χρησίζοντα σταφυλόκοκο, για τον οποίο σταφυλόκοκο είχε πάρει, μετέφερε νετρομισίν, λορμπεφ και βιμπραμισίν. Χωρίς να εφεθούν τα συμπτώματά του, αλλά μετά στην επανεξέταση η καλλιέργεια ήταν αρνητική. Ήταν πρώην βαρύς καπνιστής, καθημερινή κατανάλωση αλκοόλ. Είχε χειρουργηθεί πριν από 20 χρόνια για κυρσοκύλη. Και κατά τα άλλα, το ιστορικό ήταν ελεύθερο. Δεν υπήρχε τίποτα ούτε μέσα στην οικογένεια, ούτε προσωπικά στο ίδιο το ατομικό. Στο ιατρείο, τι κάνουμε, μια κλινική εξέταση. Τα εξωγενετικά φυσιολογικά, Τζορντάνο αρνητικό. Η δακτυλική εξέταση στην πρώτη επίσκεψη δεν έγινε. Δεν το συνηθίζω, δεν ήθελα. Έγινε σε δεύτερο χρόνο και ανέδειξε. Έτσι κι αλλιώς δεν παίζει ρόλο στην πορεία της διάγνωσης, το αν το έκανα πριν ή μετά. Ένας υπόσκυλος προστάτης, ήπια ευαίσθητος, με σαφή όρια, ομαλός, 3x4 εκατοστά περίπου η αδρή εκτίμηση, και αδρή νευρολογική, φυσιολογική. Στον υπέρηχο που του έκανα, η νεφρή ήταν φυσιολογική, η κύστη ροδόχος φυσιολογική, χωρίς ιδιαίτερη πάχυνση, τουλάχιστον σε εκείνη τη φάση δεν πρόσεξα εγώ στον υπέρηχο, και είχε ένα μπροστάτη 18 μιλιλίτρα με ανομοιογενή ηχομορφολογία διάχυτα και αρκετές επασβεστώσεις. Στην ουρομέτρηση μου έβγαλε ένα Q-Max στα 4,7, μέση ροή 3,2, 201 τα μιλιλίτρα που έβγαλε και 15 το υπόλοιπο. Αυτή εδώ πέρα είναι η ούρησή του. Του δίνω κάποιες εργαστηριακές εξετάσεις, γενική ούρο, πεντακάθαρη, καλλιέργειες και ούρων και σπέρματος αρνητικές. Δεν μπήκα στη διαδικασία να το κάνω στα μύριση κάτι άλλο, προστατικό υγρό για καλλιέργεια. Και του είπα ότι τώρα έχουμε μπροστά μας 2 δρόμους. Ο ένας είναι να πάρεις, από τη στιγμή που δεν έχουμε στοιχεία για συγκεκριμένο μικρόβιο, μια εμπειρική αγωγή αντιβιωτική, παρόλο ότι είναι λίγο bypass τα guidelines, μαζί με αντιφλεγμονώδη, ή εκεί αρχίζει και γκρινιάζει και λέει: μα όχι, δεν θέλω εγώ άλλη αντιβίωση. Θα ήθελα, ξέρω εγώ, κάτι άλλο, εναλλακτικό, αυτά τα ψαγμένα τέλος πάντων. Και του δίνω λιβεπρόστα και αλφουζοσίνη. Τα παίρνει, φεύγει, ένιωσε καλύτερα, προφανώς, και γι' αυτόν τον λόγο τα διέκοψε μέσα στην αγωγή, μέσα στο επόμενο διάστημα. Μου εμφανίζεται λοιπόν 5 μήνες μετά, έτσι απλώς, να ήρθα να με δεις, να δούμε πώς πηγαίνουμε. Εγώ νιώθω καλύτερα, κανένα πρόβλημα. Κάνω μια εξέταση, κάνω την κλινική εξέταση χωρίς αλλαγές, τον βάζω να κάνει μια ούρηση, 3,6 το Q-Max. 1,8 μέσο κτλ. Και πλέον έχει και ένα μικρό υπόλοιμα. Πάλι αρνήθηκε την αντιβίωση, καλλιέργειες αρνητικές, και είπε: εντάξει, θα ξαναρχίσω αυτά που μου είχες δώσει και θα πάμε καλά. Τα ξαναπαίρνει, σε δεύτερο χρόνο αρχίζει και του κάνει ζαλάδα η αλφουζοσύνη και στην πορεία το σταματάει πάλι. 3 μήνες μετά, νάτος πάλι. Γενικώς δεν είχαμε το αυστηρό follow-up. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ασχολούνταν με διάφορα άλλα πράγματα. Μπορούσε να κάτσεις να το συζητήσεις, ότι ξέρεις ότι έχεις κάποιο πρόβλημα, και αυτός να σου λέει για την εξάτμιση που έβαλε στο αυτοκίνητο και τι απίδωση είχε κάνει, ξέρω εγώ, την προηγούμενη φορά που είχε κάνει ένα γύρο κτλ. Μετά από 3 μήνες λοιπόν, ευτυχώς καταφέρνουμε και βρίσκουμε και ένα μικρόβιο μέσα στο σπέρμα. Χρησίζουν σταφυλόκοκος πάλι, ευαίσθητος σε νετριμισίν, κεφαλοσπορίνες και φουσιντίν,
και έχει μία ούρηση η οποία είναι πάνω κάτω στα επίπεδα τα προηγούμενα, λίγο καλύτερη. Μπαίνει στη διαδικασία, παίρνει αντιβίωση για νετρομυσίν και κεφαλοσπορίνη, δεν θυμάμαι τώρα ποια ήταν ακριβώς, και 2 μήνες μετά επανέρχεται με αυτά τα πέρατα στοιχεία. Πάλι δηλαδή η ούρησή του προβληματική και στο θέμα του υπολείμματος, κάνει και την επανεξέταση με τις καλλιέργειες αρνητικές και του ξεκινάω μία ταμψουλοζίνη για να μικρότερες πιθανότητες για να του προκαλέσει ζάλι. Του προκάλεσε όμως παλίδρομη εξπερμάτιση. Ήθελα να ξεκαθαρίσω σε αυτή τη φάση. Ο άνθρωπος αυτός εδώ πέρα δεν μπορεί να ορίσει γιατί έχει την απόφραξη, μήπως τελικά υπάρχει και τίποτα άλλο από πίσω. Ξέρουμε, τα στοιχεία της φλεγμονής ήταν σχεδόν ξεκάθαρα, έτσι. Ήταν τικά 9-9 στα κεραμίδια σχεδόν. Αλλά του βάζω στη διαδικασία να κάνουμε ένα ουροδυναμικό. Γενικώς ήταν άνθρωπος που δύσκολα δεχόταν να γίνουν εξετάσεις. Και βγάζει αυτή την ουροδυναμική, η οποία τι δείχνει, δεν μου βγάζει υπεραστηριότητα, αν και από αρκετά νωρίς αρχίζει να έχει την επιθυμία για ούρηση. Και στην ώρα της ούρησης έχει έναν εξωστήρα, ο οποίος είναι οριακός, με μία σοβαρή φυσικά απόφραξη, έτσι. Βγαίνουμε από αυτή τη διαδικασία, του δίνω να κάνει κυταρολογική, γιατί πρώην καπνιστής μήπως μας βγάλει και κάτι άλλο από πίσω. Μια νευρολογική εκτίμηση, γιατί μήπως αυτός ο άνθρωπος είχε, ξέρω εγώ, μια αρχόμενη κλίνηση κατά πλάκας. Μπορεί από το ουροποιητικό να φανούν τα πρώτα στοιχεία, βέβαια, σε μικρότερη ηλικία συνήθως. Και τον έκανα και μια κυστεοσκόπηση. Δεν συνηθίζω σε νέους ανθρώπους, αλλά σε αυτόν χρειάστηκε. Η οποία μου ανέδειξε ένα σχετικά στενό αφιένα. Δεν το εκτίμησα με κυστεογραφία ούρησης, αλλά είχα την απόφραξη και είχα αυτή την εικόνα την ιδιαίτερη που είναι στο στενό, στο στενή προστατική ουρήθρα και αφιανακίστης. Με όλα αυτά λοιπόν έχουμε ξεκάθαρο ότι πρόκειται για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αποφρακτική ούρηση, έχει χρόνια φλεγμονή, κανένας δεν το αμφισβητεί, αλλά από την άλλη είναι και νέος και δεν έχει γίνει ακόμα πατέρας. Ποιες θα ήταν οι άλλες κινήσεις που θα μπορούσαμε να κάνουμε? Να δώσουμε κάποιες άλλες εξετάσεις. Κυστεογραφία ούρησης θα μας έδειχνε κάτι επιπλέον στην παρούσα φάση. Μαγνητική, μήπως υπάρχει κάτι στην περιοχή και τελικά παίζει και αυτό το ρόλο του εκεί. Να προχωρήσουμε σε ξεμάτιασμα, σε συντηρητική αγωγή, ψυχοθεραπεία, χρόνια αντιβίωση. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν δέχεται ούτε για τον ένα μήνα. Όλα αυτά στα πλαίσια μιας συντηρητικής αγωγής. Οι λύσεις ποιες θα ήταν οι επεμβατικές? Θα ήταν να κάνουμε ένα τουρμπινέκ. Είτε unilateral είτε bilateral. Μέχρι πότε θα περιμένουμε? Ποια θα είναι τα κριτήρια που θα μας πούνε ότι κοίταξε μεγάλα ή θα κάνουμε το χειρουργείο για να σώσουμε την κίστη ή όχι? Για ποιο λόγο? Γιατί υπάρχει από πίσω μια κίστη η οποία ταλαιπωρείται. Και έχουμε δει σε μεγαλύτερες ηλικίες βέβαια ότι οι κίστες όταν βρίσκονται σε χρόνια απόφραξη, μετά από αρκετά χρόνια, το βλέπουμε και στην κλινική πράξη, αρχίζουν σιγά σιγά και χάνουν μέρος της δύναμής τους. Έχουμε όμως και έναν ασθενή ο οποίος λέει ότι εγώ πότε και πώς θα γίνω πατέρας αν μου κάνεις ένα τέτοιο χειρουργείο και έχω παλίνδρομη εξπερμάτιση και μπλέξουμε με άλλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή, αλλά δώστε λύση. Είμαστε σε τρικυμία. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Σταύρο, μείνε κοντά μας γιατί μπορεί να ζητηθούν διευκρινήσεις. Οπότε, λοιπόν, το περιστατικό το παρουσίασε ο Σταύρος και ζητάει τη βοήθειά σας. Σας παίρνει τηλέφωνο και λέει: έχω αυτόν τον ασθενή, δεν ξέρω τι άλλο να του κάνω. Υπήρχε κάποια εξέταση την οποία θα θέλατε να ζητήσετε? Είναι κάτι το οποίο σας προβληματίζει? Πώς θα εσείς θα είχατε φερθεί σε αυτό το περιστατικό? Αυτό μας ενδιαφέρει να ακούσουμε. Παρακαλώ. Στάμεϊ Μίαρς. Ναι, νομίζω το ανέφερα και μας πει. Σταύρο. Ναι, δεν την προτιμώ γενικά, παρόλο ότι είναι standard procedure, βασικά guidelines και αυτά, γιατί έχω ένα νέο άνθρωπο ο οποίος είναι ιδιαίτερος, δεν θέλω να αρχίσω να πιέζω, να ζουλάω από πίσω τον προστάτη. Δεν δεχόταν με τίποτα αυτή τη διαδικασία. Αυτή την έννοια δεν το έκανα. Έκανα μία τροποποιημένη με την καλλιέργεια του σπέρματος. Πόσοι κάνουν μία στάμη προκειμένου να βάλουν τη διάγνωση της χρονίας προστατήτητας? Με 4 ή με 2? 2, ποιοι έχουν 2? 4? Σχεδόν, περισσότεροι με 2. Ωραία. Άρα λοιπόν η μία στάμη, η πλειοψηνότητα θα την έκανε. Ναι, σε μεγαλύτερους ασθενείς δεν το συζητάω, ναι. Μιλάω απλώς για το συγκεκριμένο 36χρονο που δεν την έκανα. Άλλωστε, νομίζω ότι δεν τίθεται τόσο σοβαρό θέμα για το άμα έχει ο άνθρωπος φλεγμονή στον προστάτη ή όχι, γιατί έχει βγάλει καλλιέργειες θετικές και όχι. Στο παρελθόν και τώρα.
Το θέμα είναι το εξής, ότι κάποια στιγμή πήγε σαν μία χρόνια αμικροβιακή, μετά πήγε σε μία χρόνια μικροβιακή, κάποια στιγμή δηλαδή απομονώταν μικρόβιο, κάποια στιγμή δεν απομονώταν μικρόβιο, έπαιρνε αντιβίωση, δεν έπαιρνε αντιβίωση, κάποια στιγμή μπήκε στο αλφα μπλόκερ. Γι' αυτό φαντάζομαι και το σχόλιο του συναδέλφου για τη μία στάμη, προκειμένου τουλάχιστον σε εκείνη τη συγκεκριμένη φάση να ξεκαθαρίσει τα πράγματα. Έχουμε μία ερώτηση, νομίζω. Να επικεντρωθώ στο θέμα της αποφρακτικής ούρησης. Από το ιστορικό, αυτή η ούρηση ήταν ανέκαθεν ή το τελευταίο διάστημα που παρουσιάστηκε? Όχι, ο ίδιος έλεγε ότι στην ουσία τα συμπτώματα αυτά εδώ πέρα ξεκίνησαν μετά από την εμπείρητη ουρολίμωξη που είχε, που πήρε αντιβίωση, καθάρισε, αλλά ποτέ δεν επανήλθε στα προηγούμενα επίπεδα. Πριν ουρούσε δηλαδή με καλή ροή. Πριν η εκτίμηση του ίδιου ήταν ότι είχε μια καλή ούρηση. Μάλιστα. Τώρα, αυτό υποκειμενικά, έτσι. Ναι. Μία ερώτηση από το βάθος. Επειδή δεν πρόσεξα, η αποφρακτική αυτή ούρηση που είδαμε, με τι όγκο ούρησης ήτανε? Ήταν πάνω από 200 μιλιλίτρα. Πιέση. Ναι. Η απλή ούρηση του οροφλώου στην αρχή ήταν βιβοέτη γύρω στα 200 και 15 υπόλοιμα. Οι άλλες παίζανε γύρω στα 200-200 παρά. Εκεί ήταν όλες οι ουρήσεις. Γιάννη. Η πιέση εξωστήρα ήταν γύρω στα 55 με 65. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς την τιμή, αλλά ήταν εκεί, ήταν οριακά, ναι. Όχι, οι πιέσεις είναι γύρω στο 55-58, κάπου εκεί. Δεν είναι 80 με τίποτα. Και αυτό ήταν ένα άλλο πράγμα το οποίο μας προβλημάτισε λίγο για τη δυνατότητα της συσταλτικής ικανότητας της κίστης. Δεν ξέρω, θα το συζητήσουμε τώρα, θέλουμε στην πορεία στα σχόλια. Τελειώσουμε τις ερωτήσεις και θα κάνουμε κάποια σχόλια. Γιάννη. Ναι. Από το ιστορικό μας είπατε ότι πριν από 5 χρόνια, εδώ, είχε κάνει μια εμπείρητη ουρολίμωξη. Επειδή πάρα πολλοί ασθενείς έρχονται στο ιατρείο μου και μου λένε, ξέρεις γιατρέ, έχω περάσει μια προστατήριδα. Εγώ η επόμενη ερώτηση που κάνω είναι πώς ξέρετε ότι είχατε προστατήριδα. Είχατε απομονώσει μικρόβιο? Η προσωπική μου εμπειρία είναι ότι το 95% δεν είχε ποτέ απομονώσει μικρόβιο. Και τότε, ο τότε γιατρός του είχε πει ότι είχε προστατήριδα. Και εγώ προσωπικά εγώ δεν το αποδέχομαι. Για το συγκεκριμένο περιστατικό ήταν με νοσηλεία, ήταν ξεκάθαρα με μικρόβιο στα ούρα κτλ. Έτσι. Η συγκεκριμένη ουρολίμωξη, αν πείτε. Εντάξει, επειδή δεν λέω. Ναι. Μια ερώτηση που τώρα το ουροδυναμικό έλεγχο τον έκανε επειδή ήταν το flow χαμηλό. Ή το κάνει, ας πούμε, σε περιστατικά χρόνια προστατήτητα, στα οποία δεν μπορεί να βρει λύση, μια προσπάθεια, μήπως κρύβεται κάτι άλλο. Και από τα δύο. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση με προβλημάτιζε αυτό γιατί ήταν ένα νέο άνθρωπο, ο οποίο είχε πολύ χαμηλή και ελεύθερη ροή. Αλλά γενικά θα το κάνω και στα άτομα τα οποία με προβληματίζουν, κυρίως στα μεγαλύτερα, γιατί εκείνα έχω και μεγαλύτερη άνεση για να μπορέσω να δώσω λύση, τέλος πάντων. Αλλά είχα στο μυαλό μου πάντοτε, επειδή είχε τύχει εκεί που είχα κάνει ειδικότητα, να βρεθούν δύο πολλαπλές σκληρήσεις από μικρή ηλικία, σαν πρώτο σύμπτωμα κάπου στα 22 και 24. Όχι, θέλω να ρωτήσω και τον Απόστολο και τον Μπάμπη, γιατί το είχαμε συζητήσει και οι τέσσερις στο περιστατικό, που έχουν πολύ μεγάλη εμπειρία στα αεροδυναμικά. Ποια είναι τα συνήθεια αεροδυναμικά ευρήματα σε έναν ασθενή, ο οποίος έχετε με χρόνια προστατήτητα και κάποια στιγμή θέλετε να είμαι απειβδισμένοι και εμείς, απειβδισμένοι και εκείνοι, ζητούν κάτι παραπάνω και καταλήγουμε τελικά στον αεροδυναμικό έλεγχο. Ας ξεκινήσω από Απόστολο. Ναι. Τα περιστατικά αυτά έχουν συνήθως μια μεικτή εικόνα. Δηλαδή έχουν στο πρώτο σκέλος αυτό που ακριβώς που εντόπισε και ο Σταύρος, δηλαδή εικόνα αυτό που ονομαζόταν παλιά sensory urgency, δηλαδή χωρίς απουσία υπερδραστηριότητας αλλά αυξημένη αισθητικότητα της οροδόχου κίστης με εμπεριορισμένη σχετικά χωρητικότητα. Στη φάση εξώθησης των ούρων όμως τα πράγματα δεν είναι ποτέ, σχεδόν ποτέ τόσο ξεκάθαρα. Είναι μια εικόνα κατά κανόνα ασθενή που είναι μεταξύ υποσυστολίας και απόφραξης, δηλαδή μια οριακή εικόνα ενός εξωστήρα που αρχίζει να γίνεται compromised κατά την άποψή μου. Δηλαδή είναι οριακά στα χαμηλές πιέσεις με χαμηλή ροή. Και εδώ είναι πάνω κάτω στα 50, έτσι. Και κατά κανόνα έχουν και αυτοί μια πολύ οριακή ανταπόκριση στους αλφα αποκλειστές της τάξης που μας λένε συνήθως το 20 με 30%, όχι παραπάνω.
Βεβαιώθηκε και από το περιστατικό έτσι πως ήταν, ότι παρόλο ότι ήταν σε αλφοζωσίνη, τελικά δεν είχε μια μικρή βελτίωση μόνο. Η ουροδυναμική σε αυτόν τον ασθενή έχει απόλυτη ένδειξη. Αφενός γιατί είναι μικρός, αφετέρου γιατί, εντάξει, υποτίθεται ένας άνθρωπος που είναι κάτω από 50 χρονών και έχει τέτοια συμπτωματολογία, έχει 3-4 φλού, τα οποία είναι κάτω από 7-8 πόσο ήταν, προφανώς έχει απόλυτη ένδειξη. Κατά τα λοιπά, συμφωνώ με τον Απόστολο. Εντάξει, υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, υπάρχει μια ένδειξη, σοβαρή ένδειξη απόφραξης εδώ. Τώρα, κατά πόσον αυτός ο εξωστήρας έχει αρχίσει να φθήνει όσον αφορά τη σταλτικότητά του, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς προς το παρόν να πεις. Πριν απαντήσει ο Μπάμπης, μια ερώτηση τώρα, γιατί ο Ιακλής χρησιμοποιεί τη λέξη απόλυτη ένδειξη. Το θέμα της απόλυτης, ξέρετε, είναι μια βαριά κουβέντα. Και θέλω να το, αν χρειαστεί κάποιος να ξεκινήσει φαρμακευτική θεραπεία, χρειάζεται να κάνει ουροδυναμικό έλεγχο. Ένας ασθενής με τέτοια συμπτώματα, πάμε τώρα με βάση το evidence-based, έτσι, με βάση τα guidelines κτλ. Ένας ασθενής ο οποίος είναι σε μια ηλικία κάτω των 50 ετών και έρχεται με αυτά τα συμπτώματα, έχει απόλυτη. Δηλαδή, όταν λέμε απόλυτη, το λέω εγώ πολλές φορές δέχομαι, ας πούμε, στο ιατρείο ουροδυναμικής του στο Σμανόγλιο ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν ένδειξη να το κάνουν. Σε αυτή την περίπτωση, νομίζω είναι, σου δίνει πάρα πολλές πληροφορίες, τις οποίες δεν μπορείς να τις πάρεις με κανέναν άλλο τρόπο. Και κατά τη γνώμη μου, σας λέω και πάλι, επαναλαμβάνω, είναι ότι από αυτό το διάγραμμα εγώ τεκμέρω ότι ο ασθενής είναι αποφραγμένος ως έναν βαθμό. Η ουροδυναμική είναι, σίγουρα χρειάζεται, γιατί είναι μια πολύ χαμηλή ροή. Δηλαδή, αν είχες τα ίδια συμπτώματα με ένα ασθενή που ουρούσε με ένα flow, με ένα QMAX 22, δεν νομίζω ότι θα κάναμε ουροδυναμική μόνο και μόνο λόγω των συμπτωμάτων. Άρα, η χαμηλή ροή είναι αυτή που μας οδηγεί. Και όσον αφορά το άλλο, αν βάλουμε νομογράμματα και δείκτες, αν βάλουμε δηλαδή εδώ BCI και BOI, δηλαδή Blood Saturation Index, αυτός βγαίνει αποφρακτικός με αμφίβολη συσταλτικότητα. Ναι, με οριακές τιμές, ναι. Γιατί είναι γύρω στο 60, αν διαβάζω καλά, 60 κάτι, ναι, ναι, το PENDET, με ένα flow στο 5, είναι, 60 και 30, ναι, 90 είναι οριακός. Κάτω από 100. Πιθανώς και από την καμπύλη του εξωστήρα που αρχίζει και πέφτει γρήγορα σχετικά και προσπαθεί να την κρατήσει αυξάνοντας τις ενδοκυλιακές πιέσεις από κάποια σημεία και πέρα. Γιάννη. Θέλω να ρωτήσω κάτι, γιατί έχω χάσει κάποιο επεισόδιο. Καταρχήν, το θέμα της καλλιέργειας σπέρματος. Από τότε που εκπαιδεύτηκα ως ειδικευόμενος, έμαθα ότι η καλλιέργεια σπέρματος είναι μια άχρηστη εξέταση που έχει ένα ποσοστό ευαισθησίας 60%. Και που περισσότερο μπερδεύει τον άρρωστο παρά τον προστατεύει. Ειδικά αν βγάλεις ένα γκραμ θετικό, σαφέστατα είναι κάτι το οποίο πιθανότατα είναι επιμόλυνση. Αναρωτιέμαι, αυτός για ο άρρωστος... Για το χρυσίζοντα όχι, απόλυτα. Ναι. Προσωπικά άρρωστος, εγώ, ναι, δεν έχω γράψει ποτέ καλλιέργεια σπέρματος. Και νομίζω ότι εκεί συμφωνεί και η βιβλιογραφία. Αλλά ανεξάρτητα από αυτό, να τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Είναι ένας άρρωστος ο οποίος είναι 35 ετών, έχει αποφρακτικά συμπτώματα και ήπια ερεθιστικά. Και αρχικά έρχεται και σου λέει: έρχεται με ένα flow που το κάνετε στο γιατρό και έχει QMAX 4, ξέρω εγώ. Έτσι δεν είναι? Και ένα τυπικό flow στενώματος. Ανεξάρτητα από όλα τα υπόλοιπα, δεν ξέρω πού θα καταλήξει. Εγώ προσωπικά, αν με ρωτάτε, θα του κάνω μια ορθοσκόπηση. Ούτε ορδυναμικούς, ούτε καλλιέργειες σπέρματος, ούτε τίποτα. Δηλαδή, έγινε απλώς αργότερη. Ναι, δεν συζητάμε. Ήσασταν από την αρχή. Το πότε έγινε, όχι, το ξέρω, έγινε μετά. Αλλά προηγήθηκαν 5-6 καλλιέργειες σπέρματος, αγωγές, αλφα μπλόκερς, αντιβιώσεις. Αν έβλεπες αυτό το flow, και αυτό νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο, είναι ένα flow στενώματος, ανεξάρτητα του τι έβγαλε. Δηλαδή, δεν θα έπρεπε να γίνει. Δηλαδή, ο άρρωστος έφαγε καλλιέργειες σπέρματος, ενδεχομένως σε κάποιον άλλον έκανε και στάμεϊ, πήρε αντιβιώσεις, πήρε αλφα μπλόκερς και δεν έγινε μια ουρθροσκόπηση. Ο συγκεκριμένος, καταρχήν, είπαμε ότι εγώ τουλάχιστον δεν δούλεψα σε νοσοκομείο. Δηλαδή, βγήκα κατευθείαν έξω στο ιδιωτικό και κυρίως καλός ή κακός προσαρμόζεσαι πολλές φορές και με τον άνθρωπο που έχεις απέναντί σου. Αυτός λοιπόν ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος γενικά σήκωνε ελάχιστες εξετάσεις πάνω του επεμβατικές. Για να μπορέσουμε να κάνουμε την ουροδυναμική, φτάσαμε στην τέταρτη επίσκεψη. Έτσι. Εδώ πέρα δεν δεχόταν ούτε καν φαρμακευτική αγωγή. Πόσο μάλλον του πεις, ξέρεις τι ξάπλωσε, να μπω να δω. Δεν θα πονέσεις. Καλά. Να ρωτήσω κάτι, συγγνώμη. Για να έρθω σε... Δεν το άκουσα από την αρχή και συγχωρέστε με γι' αυτό. Για να συμφωνήσω λίγο με τον κύριο Αδαμάκη. Είπανε το πάνελ ότι είναι απολύτως απαραίτητη εξέταση ουροδυναμική. Γιατί, κύριε Αποστολίδη? Δεν είπαμε απολύτως απαραίτητη. Μάλλον... Για το συγκεκριμένο άρρωστο είναι... Με 4 QMAX έχει, είναι. Δεν ανταποκρίνεται στην φαρμακευτική θεραπεία και επομένως μπαίνει το δίλημα αν θα προχωρήσουμε στη χειρουρική θεραπεία. Είναι. Στα 36. Στα 36. Τι πιθανό...
με low flow, low pressure, τι πιθανότητα έχει ο άρρωστος να ουρήσει? Δεν είναι low pressure. Δεν το ξέρουμε ακόμα ότι είναι low pressure. Αν κάνουμε ουροδυναμική, θέλουμε να δούμε τη δύναμη του εξωστήρα. Σωστά. Θέλουμε να δούμε. Ναι, θέλουμε να τεκμηριώσει αν είναι υποσυστολικό ή υποφρακτικό. Και εγώ απαντώ στα 36 του, ναι. Στα 46 του, στα 56 του, είναι low pressure, low flow. Πόσοι από εσάς δεν θα τον χειρουργήσετε τον άρρωστο? Δεν ξέρουμε αν είναι low pressure. Άλλο ρωτάει. Πες ότι είναι. Άλλο ρωτάω low γιατί pressure, low flow, και flow. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε λίγο. Αυτό αν μπορεί να ξεκαθαριστεί. Εγώ δεν είμαι πολύ ειδικός. Απλώς είναι το τελευταίο βήμα αυτό εδώ πέρα, ναι. Δεν ρωτάω το τελευταίο, ρωτάω το πρώτο βήμα. Δηλαδή, η Έσο Αδαμάκης είχε μια πολύ σωστή απορία. Και εγώ το επεκτείνω. Έστω και αν δεν είναι το flow να είναι εν είδη στενώματος. Αλλά έχουμε έναν άρρωστο ο οποίος δεν κατουράει καλά. Θέλουμε, είναι σχετικά νέος και λέμε ότι πρέπει να του κάνουμε ουροδυναμική για να δούμε αυτό που είπε ο Απόστολος, τουλάχιστον με τα λίγα που εγώ γνωρίζω, εάν πραγματικά ανεβάζει πιέσεις ή όχι, να προδικάσουμε αν αυτός ο άρρωστος θα κατουρήσει ή όχι. Και επαναλαμβάνω, χωρίς να τη δω, βγάζει ότι είναι low pressure, low flow. Που σημαίνει τι? Ότι δεν θα κατουρήσει σίγουρα αυτός ο άρρωστος, όπως το λέμε μετά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει απάντηση σε αυτό. Η πιθανότητα είναι 50-50. Η απάντηση είναι εξής. Κάνουμε το ουροδυναμικό έλεγχο σε έναν άρρωστο που πρόκειται να χειρουργηθεί και είναι κάτω από 50, προκειμένου να ενημερώσουμε σωστά τον άρρωστο για τις πιθανότητες που έχει και πρέπει να αποφασίσει και εκείνος αν θα πρέπει να κάνει το χειρουργείο. Δηλαδή, αν ξέρει ο ασθενής, αν είναι παραδείγματος χάρη low flow και high pressure, θα πεις ότι οι πιθανότητες να ουρήσεις είναι πάρα πολύ υψηλές. Το αντίθετο, υπάρχει πιθανότητα να μην ουρήσεις. Πρέπει να μπει και ο άνθρωπος στο θέμα, να έχει το informed consent και να πάρει και αυτός την συνευθύνη, γιατί υπάρχει περίπτωση πραγματικά να έχει ένα υπόλοιμο μετά το χειρουργείο. Συγγνώμη, σταμάτησε, Ανδρέα. Λοιπόν, πόσοι από το ακροατήριο, όταν έχετε έναν ασθενή τέτοιον, ο οποίος είναι αποφρακτικός, το βλέπετε για την ουρολογία, σας ενδιαφέρει άμα είναι υποσυστολικός ή όχι, για να προχωρήσετε σε μια επέμβαση να λύσετε την απόφραξη? Δηλαδή, θα κάνετε πρώτο ουροδυναμικό για να δείτε άμα έχει υποσυστολία ή όχι κτλ. Ή θα του λύσετε το πρόβλημα το αποφρακτικό και μετά, άμα έχει πρόβλημα, θα το στείλετε σε έναν από τους ειδικούς? Μεταφράζω τον κύριο Σκολαρίκο. Πόσοι θα προχωρήσετε σε επέμβαση? Σωστά σε μεταφράζω, Ανδρέα? Πολύ σωστά, αλλά θα έχουμε ενημερώσει και τον άρρωστο. Προφανώς, ναι, εντάξει, εννοείται. Προφανώς. Εννοείται. Πόσοι θα κάνετε ουροδυναμικό πριν από την επέμβαση, θα τον στείλετε? 36. Ναι, 36. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, συγγνώμη, κύριε καθηγητά, ο κύριος Σκολαρίκος δεν είπε για επέμβαση, είπε για ουρηθροσκόπηση. Η ουρηθροσκόπηση θεωρείται την επέμβαση? Όχι, επέμβαση είπε. Απευθείας επέμβαση. Είπε για επέμβαση. Με τι επέμβαση? Τι επέμβαση, υποθέτω, ναι. Για να ενημερώσουμε έναν ασθενή, αφιενοτομή σε έναν ασθενή, πρέπει να του πούμε, δηλαδή, έχεις κάτι. Δεν πρέπει να βάλουμε διάγνωση, πώς το χειρουργήσουμε? Άρα, ο κύριος Αδαμάκης θεωρώ ότι είπε κάτι διαφορετικό και συμφωνώ με τον κύριο Αδαμάκη. Ναι. Ότι εγώ θα έκανα ουρηθροσκόπηση σε αυτή την ηλικία νωρίτερα από τον ουροδυναμικό έλεγχο. Και από τη στιγμή που δεν έβλεπα στένωμα, θα προχωρούσα σε ένα ουροδυναμικό έλεγχο. Αλλά το να χειρουργήσω μια τέτοια ηλικία. Όχι, θα κάνω μέση ουρηθροσκόπηση. Αφού είπε ότι θα κάνω την επέμβαση μετά, okay. Θα έκανα ουροδυναμικό. Okay, συγγνώμη. Και κάνουμε την ουροδυναμική μας και βλέπουμε ότι δεν ανεβάζει πιέσεις ο άρρωστος αυτός και τον ενημερώνουμε. Να το ρωτήσω λίγο διαφορετικά. Οι τέσσερις στο πάνελ με low pressure, low flow, αυτόν τον άρρωστο, υπάρχει κανένας που δεν θα τον χειρουργούσε από εσάς τους τέσσερις? Μπορεί να κάνω λάθος, εγώ το ρωτάω, απλώς είναι λίγο, πρέπει να ξεκαθαριστεί λίγο. Να μιλήσω προσωπικά, ο άρρωστος θα χειρουργήσει. Όχι αυτός, ο υποτιθέμενος. Ένας άρρωστος λοιπόν νέος, με χαμηλή ροή, που κάνουμε ουροδυναμική και έχει χαμηλές πιέσεις. Αυτός που έχει χαμηλές πιέσεις, κατά τη γνώμη μου, αυτός είναι που πρέπει να χειρουργηθεί άμεσα. Γιατί αν τον αφήσουμε κι άλλο, αυτός θα σταματήσει να έχει πιέσεις και δεν θα κατουρήσει ποτέ. Όμως, θα πρέπει να τον ενημερώσουμε σωστά
ότι ενδέχεται μελλοντικά αυτός ο εξωστήρας να μην ανταποκριθεί. Και όσο πιο γρήγορα άρουμε την απόφραξη, ενδέχεται να τον προφυλάξουμε. Από την ουροδυναμική βέβαια θα κάνω. Από την άλλη μεριά, αν δω έναν εξωστήρα που έχει πολύ καλές πιέσεις, ενδεχομένως και να τον ανεχτώ να μείνει αποφρακτικός για λίγο διάστημα ακόμα. Συγγνώμη, αυτό το θέμα είναι, θέλω να συμφωνήσω πάρα πολύ με τον Πάπη. Μιλάμε για ένα χειρουργείο το οποίο θα έχει και τις επιπλοκές, τις αναμενόμενες επιπλοκές. Για έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει να κάνει παιδί με φυσιολογικό τρόπο, δεν έχει ακόμα γυναίκα, δεν έχει αποφασίσει πότε θα το κάνει. Πρέπει να είσαι πολύ καλά εμπεριστατωμένος στην άποψή σου, για να το πεις ότι ξέρεις τι, αυτά περιμένω, αυτά θα ανοιχτείς. Σαν πιθανά αποτελέσματα και παρενέργειες. Το θέμα της ουροδυναμικής και όλα αυτά, δεν ξέρω, εγώ τουλάχιστον στο ποσοστό που συστήνω στον ασθενή δεν είναι το 100% ότι θα ναι γιατρέ να κάνουμε, γιατί είναι και κόστος, είναι και αυτό η μικρή παρέμβαση, έτσι. Οπότε, με αυτό το σκεπτικό πήγαμε αυτή τη σειρά. Θα ρωτήσω αν θα πρέπει να κάνουμε κάτι οπωσδήποτε σε αυτόν τον ασθενή. Ο ασθενής αυτό δεν θέλει τίποτα. Και ουσιαστικά εσύ του έβαλες το μικρόβιο ότι κάτι πρέπει να κάνει. Γιατί αυτός γύρισε πίσω ευτυχής, μετά το λιπεπρόστα και είπε ότι είμαι καλά. Πήγαινε, ερχόταν όμως. Αυτό είναι ότι χτυπούσε. Ήταν σε κοινωνική κατάσταση καλή μαζί σου. Τα λέγατε καλά, ήταν καλός. Γιατί το έψαχνε δηλαδή τόσα χρόνια, μα ήταν καλά. Αυτό δεν έχει κάτι άλλο. Να ρωτήσω δηλαδή, κάτι. Αν του δίνει το IPSS Quality of Life να συμπληρώσει, τι θα έβαζε εκεί κάτω. Από το ένα εκεί πέρα. Τεσσάρι πιθανότατα. Μάλλον δυστυχισμένο. Εγώ δεν. Γιατί νομίζω. Ανάλογα με τη στιγμή στο οποίο τον, του έκανα την εξέταση. Γιατί είναι άνθρωπο ο οποίο πηγαινοερχόταν, τον απασχολούσε αυτό το πράγμα και τον απασχολούσε και από πιο πριν. Δεν είναι ότι εγώ προκάλεσα, ξέρω εγώ, προβληματισμούς. Μία τελευταία ερώτηση για να κλείσουμε και λίγο με τις διαφάνειες. Παρακαλώ. Να ρωτήσω λίγο κάτι, γιατί κάπου στην πορεία εγώ χάθηκα. Αν κατάλαβα καλά, το βασικό πρόβλημα του αρρώστου όταν ήρθε στο ιατρείο ήταν η συμπτωματολογία μιας χρόνιας προστατήτιδας που στις δεδομένες στιγμές είχε μια έξαρση, σωστά. Και δυσκολία στην ούρηση και δυσκολία στην. Και το οποίο γιατί, προκαλούσε και επιτακτικότητες. Τη δυσκολία στην ούρηση νομίζω ότι μπήκε στην πορεία της συζήτησης και γι' αυτό και ξεφύγαμε στο κατά πόσο τελικά θα χειρουργήσουμε ένα νέο χωρίς ή με ουροδυναμική και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά νομίζω ότι το βασικό πρόβλημα του συγκεκριμένου ασθενούς ήταν η έξαρση της χρόνιας φλεγμονής που είχε. Στα πλαίσια αυτά τώρα, το να μπαίνουμε στη λογική του αν θα χειρουργηθεί ή όχι, νομίζω ότι είναι τελείως εκτός. Γι' αυτόν αυτό το πράγμα έπαιζε ρόλο. Ναι, αλλά ουσιαστικά όμως μπορεί να λέει αυτά που λέει, αλλά ο άρρωστος δεν είχε υπόλοιμα αν είδα καλά, έτσι δεν είναι? Όχι. Στην μία εξέταση όχι. Στην άλλη είχε 64. Ήταν αρκετά σταθή σαν απόδοση. Εμείς θεωρητικά δηλαδή αυτόν τον ασθενή, αν μπούμε στη λογική, είναι να τον χειρουργήσουμε. Πέραν του ότι μπορεί να το ανεβάσουμε λίγο το Q-Max. Τι άλλο θα του προσφέρουμε, γιατί εγώ δεν έχω καταλάβει. Δηλαδή, θα δει βελτίωση στη συμπτωματολογία που έχει και για την οποία ήρθε. Θα το ανεβάσουμε το Q-Max πιθανότατα, ας πούμε. Ναι, εντάξει, οκ. Από εκεί και πέρα, όμως, δηλαδή, πάνω σε αυτό εδώ πέρα όμως, δεν θα συνεχίσει να έχει όλα αυτά για τα οποία ήρθε. Δεν είναι δεδομένο ότι η συμπτωματολογία θα συνεχίσει να υφίσταται. Δηλαδή, πολλές φορές η συμπτωματολογία εκεί πέρα κάτω, γι' αυτό λέγεται και λούτς. Έτσι. Δηλαδή, πολλές φορές η αίσθηση της επιτακτικότητας, της ιχνουρίας, όλα αυτά εδώ πέρα, να μην είναι αποτέλεσμα μόνο της φλεγμονής, αλλά είναι και της απόφραξης που έχει εκεί πέρα κάτω. Σας είπα ότι είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον το περιστατικό. Μπορώ να έχω λίγο τις διαφάνειες προκειμένου να. Παρόλο που ακριβώς η ιδέα του σχολείου είναι ακριβώς να υπάρχει συζήτηση. Και δεν θέλαμε ποτέ να κόψουμε τη συζήτηση, αλλά επειδή έχουμε άλλα 5 περιστατικά, νομίζω ότι πρέπει να προχωρήσουμε. Να πούμε τις διαφάνειες και στο τέλος θα ψηφίσουμε ποιοι θα μέναν στη συντηρητική θεραπεία και ποιοι θα προχωρούσαν στη χειρουργική θεραπεία σε αυτόν τον συγκεκριμένο ασθενή. Μπορώ να έχω την 1Β. Άρα ετοιμαστείτε στο Euroschool το 2014, έχει κάπου που λέει Quick Poll. Εκεί, άμα συμφωνείτε ή όχι, θα ψηφίσετε. Λοιπόν, ήταν ένα δύσκολο περιστατικό, γιατί αν δείτε αυτό που ήδη υπόθηκε, νομίζω ότι πάσχει από δύο διαφορετικές οντότητες. Δηλαδή, είναι ένας άντρας ο οποίος πάσχει και από το χρόνιο πυλικό άλγος και έχει και απόφραξη. Φαντάζομαι δηλαδή ότι αν είχατε έναν άντρα ο οποίος ήταν 68 ετών, η απάντηση την οποία θα δίνετε θα ήταν μάλλον πιο εύκολη. Μάλλον θα προχωρήσατε σε χειρουργείο. Αν πάλι ήταν ο ίδιος άντρας και είχε ένα Q-Max τουλάχιστον 13, εγώ θα σας λέω 20-25. Αν ήταν δηλαδή ένα ικανοποιητικό Q-Max, δεν νομίζω ότι θα έμπαινε κανένας στη λογική ή τουλάχιστον πολύ λιγότεροι στην λογική να κάνουν χειρουργείο. Άρα ουσιαστικά βλέπετε τις δύο όψεις ενός νομίσματος, οι οποίες στην πραγματικότητα αποτελούν όμως ένα κοινό παράγοντα.
Για μένα το σημαντικό είναι ποιο είναι το κυρίαρχο σύμπτωμα, το οδηγό σύμπτωμα το οποίο οδήγησε αυτόν τον ασθενή σε εσάς. Δηλαδή ήταν ο πόνος ή η δυσκολία στην ούρηση και η συχνουρία. Νομίζω ότι ο Σταύρο μας είπε ότι ήταν μάλλον ο πόνος που τον οδήγησε και τυχαία αυτός είδε ότι στις εξετάσεις που κάναμε ότι το Q-Max ήταν περιορισμένο. Το πρώτο πράγμα το οποίο ανέφερε ήταν το τσούξιμο και το κάψιμο και ο πόνος. Άρα λοιπόν το κυρίαρχο σύμπτωμα σε αυτή την περίπτωση και η κατάσταση η οποία συνηγορούσε για την εμφάνιση των συμπτωμάτων φαίνεται να είναι πραγματικά η ιστορία με το χρόνιο πιελικό άλγος. Είδαμε έναν ασθενή γενικά, ο οποίος δεν είναι και ένας άνθρωπος. Είτε στο χαρακτήρισε με πολλούς τρόπους. Ψαγμένος, δεν συνεργάζεται. Νομίζω ότι ο ασθενής αυτός, πέρα από τι άλλο θα κάνουμε, και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ, πρέπει οπωσδήποτε να βοηθήσουμε στις αλλαγές των συνηθιών της ζωής του και να τον υποστηρίξουμε ακόμη και ψυχολογικά. Καταρχήν, έχει υψηλή κατανάλωση αλκοόλ, δεν συμμορφώνεται με τις οδηγίες που του δίνουμε ή με τις εξετάσεις που προτείνουμε. Έχει τρομερό άγχος και η συνεργασία του είναι περιορισμένη. Τεκμηρίωση. Αυτό κι αν ήταν εξαιρετικά δύσκολο. Τυχαία. Μάλλον είμαστε τυχεροί στο εξής, ότι αυτό είναι το paper το οποίο δημοσίευσε στο European Urology, τα guidelines τα οποία ασχολούνται με το χρόνιο πιελικό άλγος. Όπως ξέρετε, πέρα από το μεγάλο βιβλίο το οποίο υπάρχει, πάντα κάνουν μια μικρή, πιο συνοπτική έκδοση όλων των οδηγιών, οι οποίες εμφανίζονται και δημοσιεύονται στο European Urology. Αυτή λοιπόν το χρόνιο πιελικό άλγος, μεταξύ των άλλων οδηγιών που έκανε, παρουσίασε και δύο περιστατικά τα οποία ταιριάζουν με το πιελικό άλγος πάρα πολύ. Και αν θα δείτε, ουσιαστικά πρόκειται για ένα παρόμοιο ασθενή, δηλαδή έναν άνδρα 38, που είχε ένα επεισόδιο οξείας λίμωξης, πήρε κινολόνες, πήρε 2-3 άλλες σειρές αντιβιωτικών, χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Το κυρίαρχο από τα συμπτώματά του ήταν και πάλι εδώ, βλέπετε ότι πέρα από τον πόνο, τον οποίο είχε και συμπτώματα τα οποία αφορούσαν το ουροποιητικό του. Η ιστορία με το CPS index, βλέπετε ότι ήταν υψηλό, δηλαδή κυριαρχούσε κυρίως ο πόνος και τα συμπτώματα από το ουροποιητικό. Από την εξέταση την οποία έγινε, δεν βρέθηκε κάτι διαφορετικό από αυτά που μας είπε ο Σταύρος. Πραγματικά και το flow το οποίο έκανε επίσης ήταν μειωμένο το Q-Max, δεν είχε υπόλοιπα ούρων. Έκανε και εκείνος μια εφικαμπτική ιστοσκόπηση, δεν βρήκαν κάτι διαφορετικό. Έκαναν και μπαγνητική, όλα αυτά είναι τα βήματα τα οποία συνιστούν τα guidelines για το χρόνιο πιελικό άλγος να γίνουν σε ένα παρόμοιο ασθενή. Και εκεί άρχισε πλέον η προσπάθεια αντιμετώπισης, η οποία ήταν συντηρητική στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί η διαφορά, η κυρίαρχη διαφορά με το συγκεκριμένο ασθενή, την οποία παρουσίασε ο Σταύρος, ήταν ακριβώς ότι δεν έγινε εδώ ουροδυναμικός και δεν είχαμε αυτή την τεκμηριωμένη απόφραξη. Έτσι λοιπόν, εδώ είχαμε ένα Q-Max το οποίο ήταν υψηλότερο από το 4 ή το 8 που έφτασε ο δικός μας ασθενής. Έτσι λοιπόν, οι οδηγίες οι οποίες δόθηκαν αφορούσαν κυρίως αλλαγή στη συμπεριφορά, δηλαδή να μην κάθε στην κρύα επιφάνεια, αυτό το οποίο με το κρύο εκείνος παραπονιόταν ότι πονούσε. Επίσης, ξεκίνησαν θεραπεία με ένα αλφα-μπλόκερ και με αντιφλεγμονώδη, μυστεροειδή, και πραγματικά παρουσιάστηκε μια σημαντική βελτίωση για τον ασθενή, ο οποίος ήταν ικανοποιημένος. Επιπλέον, έκανε και θεραπεία με τη βοήθεια φυσιοθεραπευτή για να κάνει ασκήσεις και του πιελικού εδάφους, έτσι. Και βλέπετε λοιπόν ότι 5 μήνες μετά είχε σημαντική βελτίωση. Αυτό το ερώτημα το οποίο τέθηκε και αφορά τον συγκεκριμένο ασθενή είναι το εξής. Έχουμε ένα ασθενή με απόφραξη. Πόσο μπορούμε να περιμένουμε? Θέλει να γίνει πατέρας. Πόσο μπορώ να περιμένω? Δεν είναι εύκολο να το πει κανείς αυτό. Πραγματικά έψαξα πάρα πολύ. Αυτή είναι η μόνη πολύ μεγάλη σειρά την οποία βρήκα που έρχεται από τον Bristol. Βλέπετε λοιπόν ότι σε ασθενείς οι οποίοι είχαν αποδεδειγμένη απόφραξη, τους παρακολουθήσαν για 10 χρόνια χωρίς να κάνουν καμία θεραπεία. Η διαφορά εδώ πέρα σε σχέση με το συγκεκριμένο μας ασθενή είναι ότι η ηλικία ήταν άνω των 45 ετών. Τους παρακολούθησαν για τουλάχιστον 10 χρόνια με ένα μέσο follow-up 14 χρόνια. Καταλαβαίνετε πόσο πολύ. Βλέπετε όμως ότι σημαντικές ουροδυναμικές αλλαγές δεν παρατηρηθήκαν πλην μιας πολύ μικρής ελάττωσης της συσταλτικότητας του εξωστήρα και μια αύξηση της συχνότητας της εξωστηριακής υπεδραστηριότητας. Γενικά, οι περισσότεροι ασθενείς δεν παρουσίασαν μεγάλη επιδείνωση στη συμπτωματολογία και μόνο μια πολύ λίγη ασθενή, 29 στους 170, χρειάστηκε να χειρουργηθούν και 29. Απλώς 22 οδηγηθήκαν με την επιδείνωση του συμπτωμάτων στο χειρουργείο, 7 τους πρόλαβε η επίσκεψη. Το τελικό συμπέρασμα λοιπόν από αυτή τη μελέτη είναι ότι σε αυτούς τους ασθενείς που δεν θέλουν να χειρουργηθούν, έτσι, μπορούμε να τους διαβεβαιώσουμε ότι γενικά ότι είναι σχετικά απίθανο να παρουσιαστεί γρήγορα μια επιδείνωση η οποία να αφορά τον εξωστήρα. Παλίδρομη εξπερμάτωση ή απουσία εξπερμάτωσης. Όποια θεραπεία και να κάνουμε για την αντιμετώπιση των συμπτωμάτων από το κατώτερο ουροποιητικό στον άντρα, βλέπετε ότι οδηγεί σε μια παλίδρομη ή ανώμαλη εξπερμάτωση. Μπορεί να είναι από το 0 για τη δοξαστοσύνη μέχρι 28% για τη ψηλοδοσύνη. Είναι τα αποτέλεσματα τα οποία υπάρχουν στα guidelines για τα male LATS
Και βλέπετε λοιπόν ότι αν κάνει κανείς και DUIP, το ποσοστό είναι 18%. Είναι ένα ποσοστό το οποίο πρέπει να το δεχτεί και ο άρρωστος. Δεν υπάρχει καμία θεραπεία η οποία δεν οδηγεί σε κάτι τέτοιο. Και επομένως αυτή είναι και η κλινική, η τελευταία διαφάνεια την οποία θα ζητήσω μετά να πείτε και να ψηφίσετε τι θα κάνατε. Νομίζω ότι πάνω απ' όλα είναι η συζήτηση. Πρέπει να ενημερώσουμε πάρα πολύ σοβαρά τον ασθενή τι επιλογές έχει. Είναι χειρουργική έναντι της συντηρητικής. Η χειρουργική νομίζω ότι μόνη σε έναν ασθενή με ένα προστάτη γύρω στα 20 γραμμάρια μπορεί κανείς να κάνει μόνο ένα incision. Στη συντηρητική είναι η φυσιοθεραπεία, αλλαγή τρόπου ζωής, αλφα μπλόκες, ως πότε κανείς δεν ξέρει. Στη χειρουργική, πέρα από το χειρουργείο και όλα αυτά θα μπουν. Κλείνοντας, και γιατί υπήρχε και η διχρονομία, αυτό είναι η οδηγία του 14 που θα παρουσιαστούν στα guidelines στη Στοχόλμη. Βλέπετε λοιπόν ότι όταν σκέφτεστε χειρουργείο σε έναν άντρα ο οποίος έχει συμπτώματα από το κατώτερο ουροπητικό, το ουροδυναμικό έλεγχος πρέπει να γίνεται σε όλους όταν έχουν ηλικία κάτω από 50 χρόνια. Βεβαίως, το level of evidence και το credit of recommendation δεν είναι τόσο υψηλό. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και περιμένουμε τώρα να ψηφίσουμε. Με ποιο τρόπο? Το βρήκατε το quick poll. Ωραία. Λοιπόν, ποια είναι η ερώτηση? Πρέπει να βάλετε μια ερώτηση, η οποία να έχει ναι ή όχι απάντηση. Η ερώτηση είναι, συμφωνούμε όλοι ότι θα αντιμετωπιστεί με κάποιο τρόπο. Πόσοι θα το χειρουργούσαν? Μπορούμε να το βλέπουμε στην οθόνη το αποτέλεσμα? Το ναι είναι χειρουργείο. Το χειρουργείο είναι το ναι. Το όχι είναι η συντηρητική αγωγή. Το συγκεκριμένο ασθενή που παρουσιάσαμε. Είναι η απάντηση την οποία θέλει ο Σταύρος. Στις οθόνες το αποτέλεσμα. 82% θα χειρουργούσαν. 82% χειρουργεί. Ακόμα είναι 9-2 οι ψήφοι. Περιμένουμε αρκετούς. Ναι. Περιμένουμε και άλλους ψήφους. Ελπίζαμε σε κάτι πιο κοντινό. Δημήτρη Σπάχο, θα αλλάζει και αυτό? Α, οκ. Okay. Ας μείνει στις οθόνες για να δούμε. Πόσοι ψήφισαν? Είναι ακόμα 23 έχουν ψηφίσει. Δεν υπάρχει ίντερνετ σε πολύ. Πάντως η τάση είναι πραγματικά ότι τα 2/3 θα χειρουργούσαν. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και το επόμενο προσωπικό.